ένας ο οποίος θέλει να ζήσει λίγο κοντά στο Θεό πρέπει να έχει την ηρεμία. Λοιπόν, λέμε τώρα οικογένεια μέσα. Οικογένεια. Εάν μέσα η οικογένεια δεν διατηρεί την αγάπη στα παιδιά γενικά μεταξύ του ή που συμβιώνουν οι σύζυγοι, δεν γίνεται τίποτε. Πρέπει να δω, σήμερα τα παιδιά δεν θέλουν ούτε μάλωμα ούτε εκεί. Θέλουν παράδειγμα. Διότι φεύγει η μάνα που πάει. Φύγει ο μπαμπάς. Τα παιδιά που είναι. Μαμά, εσύ πού είσαι απόψε? Σήμερα δυστυχώς ο κόσμος σερβίρει τα πάντα. Τα πάντα. Λοιπόν, και επειδή εκφύσεως τα παιδιά περισσότερο ρέπουν στο πονηρό, πώς θα μαζέψει τα παιδάκια αυτά? Πώς? Ιδίως σημερινή εποχή, το θέμα της ηθικής που είναι το πιο εύκολο σήμερα στα παιδιά, λοιπόν, πώς θα μαζέψει τα παιδάκια αυτά? Πώς? Λοιπόν, διότι εγεύθηκε το παιδί, αυτό τα λένε ο Εφραίμ το λέει, εγεύθηκε το παιδί στην εφηβεία του την πράξη αυτή, είναι κατονόμαστε, λοιπόν, με αυτή θα πεθάνει. Δεν φεύγει αυτό το πράγμα. Είδες, και ο Άγιος Νικόδημος που λέγει τις 5 αισθήσεις, πώς γίνεται μία αμαρτία. Λοιπόν, αρχίζει από ένα λογισμό. Μετά έρχεται η επιθυμία. Μετά, ας το δοκιμάσω μία φορά. Πράξη. Λοιπόν, μετά, σαν εξοικείωση. Μετά, σαν εξάρτηση. Εξαρτήθηκε. Και μετά, λοιπόν, Δευτέρα φύσης και τελείωσε. Και τον ονομάζει ο Άγιος Νικόδημος αυτό μυρμικολέον. Δηλαδή, ο εφούς λογισμός ήταν μυρμηγκάκι. Όταν πήγε στη Δευτέρα φύση, λέον. Το μυρμηγκάκι του κάνεις, το σκοτώνεις. Το λέοντα, πώς να τον πλησιάσεις? Το ονομάζει μυρμικολέον. Είδες ένα πάθος πώς αρχίζει. Γι' αυτό πρέπει από την αρχή. Είδες, λέει στο ψαλτήρι, «Σας πρωίας απέκτηνον πάντας τους αμαρτούς της γης». Τι θα πει αυτό? Από την αρχή ο άνθρωπος όταν αποκτήνει το πάθος του, εντάξει, δεν τα απέκτηνες, του κουβαλάς εις τι προείπα έως εσχάτσο να πρωίς. Λοιπόν, το πάθος μπήκε στην εφηβεία, μπήκε ιδίως στο ακατονόμαστο, πάει το παιδί. Είτε κοριτσάκι είναι, είτε αγοράκι είναι, το παιδί εύκολα δεν επανέρχεται. Το λέει ο Άγιος Νικόδημος. Εγεύθηκε αυτό, τελείωσε. Γιατί λέει, γι' αυτό λέει, εις πρωίας στην αρχή, πρωτού μπει μέσα, να αποκτήνουμε οι αμαρτωλίες, οι συνήθειες, οι αμαρτωλίες της γης, οι συνήθειες μας. Γι' αυτό πρωτού μπουν αυτές οι συνήθειες, λοιπόν, γιατί είναι μέσα έτσι. Ήρεμοι αυτό. Γι' αυτό λοιπόν κάθε μάνα μας ακούει, κάθε πατέρας μας ακούει, κάθε αυτά, όταν τα παιδάκια τους δεν τα προσέξουν σε αυτήν την εφηβεία, τα χάσαν. Δεν πρόσεξαν τα παιδάκια, λοιπόν, τα χάσαν. Να πει τα χάσαν, ταλαιπωρούνται, δεν τα χάσαν. Σε όλη τη ζωή τους αυτά ταλαιπωρούν τα παιδάκια, δεν ταλαιπωρούνται. Αλλά όμως γιατί όμως εμείς να πέσουμε σε αυτό το πράγμα? Άνθρωποι είμαστε, πέσαμε. Ο Σάκης παίζεις έγειρε και η Θεία Χάρη σε δέχεται. Μας δέχεται ο Θεός. Αλλά όμως γιατί να δώσουμε δούνε και να τυραννιούμαστε ύστερα εφόρα ζωής? Ξέρεις, εγνώρισα ανθρώπους που εφόρα ζωής τυραννιούνται με το πάθος αυτό.
τυραννιούνται. Και πάλι και πάλι και πάλι και πάλι και πάλι και πάλι. Λοιπόν, γιατί δεν προσέξαμε τα πρώτα βήματα? Γιατί, τι πάμε να κάνουμε? Να σωθεί μία ψυχή, αθάνατος ψυχή, που όλος ο κόσμος δεν κοστολογείται με την ψυχή αυτή. Γι' αυτό λοιπόν, αυτό η Εκκλησία μας είδε, ό,τι ψάλουμε, ό,τι αυτό, τελευταία αυτή που λέει σε κάθε τροπάρι, σώσοντας ψυχάς ημών. Σώσοντας ψυχάς ημών. Όλη αυτή το τέλος της προσευχής, γι' αυτό και είπα, σώσοντας ψυχάς ημών. Σώσοντας μας ο Θεός, ο Αναστάσης. Λοιπόν, σώσοντας ψυχάς ημών. Οι βάσεις, όλα τα τροπάρει αυτό. Οι βάσεις είναι στον άνθρωπο η ψυχή. Η ψυχή μας ελάχιστη. Πώς να μπορέσουμε να έχουμε τον έλεγχο της ψυχής? Άντε, από εκεί και πέρα γίνεται τα ελείποντα, είναι Θεία Χάρις. Είναι ακατόρθωτα τίποτε. Όλα γίνονται με τη χάρη του Θεού. Αν ελπίσουμε στις δυνάμεις μας, δεν γίνεται. Ακατόρθωτο, τίποτα ακατόρθωτο. Όλα. Λοιπόν, και όπως προείπαμε, ο Σάκης πέσης έγειρε. Λέμε τώρα, σήμερα πέσαμε, άνθρωποι. Μετά λέμε, θα πάω στον πνευματικό. Μα προχθές ήμουν πάλι, τα ίδια. Λες τώρα, πού να πάω όμως? Άλλο δρόμο δεν έχω. Λες, μονολογίες. Ας πάω. Άλλο δρόμο δεν υπάρχει. Εφόσον μου λέει, πόσους χρόνους λέει, χρειάζεται να μετονίσει ένας άνθρωπος? Θα είναι 10 χρόνια. Πολλά άλλο. Θα είναι 5, πολλά είναι. Θα λέει 5 μέρες, πολλές ημέρες. Και φτάνει στη μία μέρα που λύνεται να μετανοήσει. Φτάνει μία ώρα που λύνεται. Με ένα ήμαρτον του ληστού γίνεται αυτό το πράγμα. Δηλαδή ο λογισμός πέφτει και όλο σηκώνεται. Το βλέπεις? Εφόσον με ένα λογισμό έπεσε, με ένα λογισμό σηκώνεσαι. Αλλά πώς θα γίνει αυτός ο λογισμός? Με τι συντριβή? Τι συντριβή θα γίνει ο λογισμός? Αλλά βοηθάει ο Θεός. Θέλεις, είδες τον παράδειτο, θέλεις υγιής γενέστε. Άνθρωπο ούτε έχω. Για σένα έγινε άνθρωπο. Λοιπόν, άρρωσε τον γράμματο. Λοιπόν, τότε έγινε αυτό το πράγμα το οποίο γνωρίζουμε. Αλλά μας ρωτάει ο Θεός, θέλεις υγιής γενέστε? Έλα εγώ δεν σκάλω. Όπως είσαι θέλω. Αμαρτωλός.